Ένας συνταξιούχος φορτηγατζής που γνώρισα σε ένα ταξίδι μου είπε μια φράση που μου έμεινε χαραγμένη: «Το ντίζελ δεν σπάει από παλιό, σπάει από ηλίθιο». Εκείνη τη στιγμή δεν την κατάλαβα απόλυτα, αλλά αφού άκουσα τις ιστορίες του για μηχανές που περνούσαν το 500.000 χιλιόμετρα και άλλες που μετά βίας έφταναν τα 100.000 πριν πεθάνουν, κατάλαβα ότι τα μυστικά δεν ήταν στην τύχη ούτε στη μάρκα του αυτοκινήτου, αλλά στις συνήθειες που πολύ λίγοι γνωρίζουν. Σήμερα θα σου πω 10 μυστικά του ντίζελ που οι περισσότεροι αγνοούν, λεπτομέρειες που μπορούν να σου εξοικονομήσουν χιλιάδες ευρώ και να κάνουν το αμάξι σου να διαρκέσει πολύ περισσότερο από όσο φαντάζεσαι. Και σου προειδοποιώ, το τελευταίο μυστικό θα σε ξαφνιάσει τόσο πολύ που θα σου έρθει να θυμώσεις που δεν το ήξερες νωρίτερα. Νούμερο 10. Σεύσου το λαμπάκι των θερμαινόμενων Βούγκερ. Ένα από τα πιο συχνά λάθη μεταξύ των οδηγών ντίζελ είναι να ξεκινάνε το αμάξι στο κρύο χωρίς να περιμένουν να σβήσει το λαμπάκι των θερμαινόμενων Βούγκερ. Αυτό το μικρό φωτάκι στο ταμπλό, που πολλοί θεωρούν ένα απλό διακοσμητικό, είναι στην πραγματικότητα το κλειδί για να είναι η καύση σωστή τα πρώτα δευτερόλεπτα της ζωής της μηχανής. Αυτό που συμβαίνει είναι ότι οι θερμαινόμενες βούρτζες αναλαμβάνουν να ανεβάσουν τη θερμοκρασία μέσα στο θάλαμο καύσης, ώστε το ντίζελ να ανάβει πιο αποτελεσματικά, κάτι που είναι ιδιαίτερα κρίσιμο όταν ο καιρός είναι κρύος και το μέταλλο της μηχανής είναι παγωμένο. Αν γυρίσεις το κλειδί ή πατήσεις το κουμπί εκκίνησης πριν σβήσει αυτό το φως, αυτό που καταφέρνεις είναι μια ακανόνιστη καύση που προκαλεί λευκό καπνό, τρέμουλο και πρόωρη φθορά σε εξαρτήματα που θα έπρεπε να διαρκέσουν πολύ περισσότερο. Ένας μηχανικός με πάνω από 30 χρόνια εμπειρίας μου είπε ότι, από τις 10 μηχανές ντίζελ που έφταναν στο συνεργείο του με προβλήματα εκκίνησης το χειμώνα, τουλάχιστον 8 ήταν άμεση συνέπεια του να μη σεβόνται αυτό το απλό λαμπάκι. Και δεν μιλάμε για μια ακριβή ή πολύπλοκη συμβουλή, το να περιμένεις μεταξύ 3 και 5 δευτερολέπτων μπορεί να είναι η διαφορά μεταξύ μιας μηχανής που υποφέρει κάθε πρωί και μιας που ξεκινάει απαλά σαν βούτυρο. Σε περιοχές όπου οι χειμώνες είναι σκληροί, κάποιοι έμπειροι οδηγοί κάνουν ακόμα και διπλό κύκλο, δηλαδή περιμένουν να σβήσει το φως, κλείνουν τη μίζα, την ανάβουν ξανά και περιμένουν πάλι πριν ξεκινήσουν. Αυτή η πρακτική διασφαλίζει ότι οι θερμαινόμενες βούρτζες φτάνουν τη μέγιστη θερμοκρασία και ότι η μηχανή ανταποκρίνεται πολύ καλύτερα. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι αυτή η συνήθεια δεν απλά διευκολύνει την εκκίνηση, αποτρέπει επίσης τη συσσόρευση καυσίμου που δεν κάει και καλά στους ψεκαστήρες και το σχηματισμό εθάλη στο θάλαμο καύσης. Μακροπρόθεσμα, αυτό σημαίνει λιγότερες βλάβες, λιγότερες επισκέψεις στο συνεργείο και μια μηχανή που διατηρεί τη δύναμή της ανέπαφη. Οπότε την επόμενη φορά που θα ανάψεις το αμάξι σου ένα κρύο πρωί, θυμήσου ότι αυτό το μικρό πορτοκαλί φωτάκι στο ταμπλό είναι η διαφορά μεταξύ του να φροντίζεις την επένδυσή σου ή του να αρχίζεις να σκάβεις το λάκκο της μηχανής σου. Νούμερο 9. Μην το ζεσταίνεις στο ρελαντί, ζέστανέ το εν κινήσει. Υπάρχει μια πολύ διαδεδομένη αντίληψη μεταξύ των οδηγών ντίζελ να ξεκινάς το αμάξι και να το αφήνεις πολλά λεπτά στο ρελαντί για να ζεστάνεις τη μηχανή. Φαίνεται λογικό, αλλά στην πραγματικότητα είναι ένα λάθος που μπορεί να στοιχήσει ακριβά. Ο λόγος είναι απλός. Ενώ είναι στο ρελαντί, η μηχανή χρειάζεται πολύ περισσότερο χρόνο για να φτάσει τη βέλτιστη θερμοκρασία λειτουργίας και κατά τη διάρκεια αυτού του χρόνου το καύσιμο δεν καίγεται πλήρως. Αυτό προκαλεί συσσόρευση εθάλη στους ψεκαστήρες, εθάλη στο θάλαμο καύσης και, σε ορισμένες περιπτώσεις, μαύρο καπνό που λερώνει τόσο την εξάτμιση όσο και τους αισθητήρες του συστήματος. Ένας μηχανολόγος που δούλεψε για μια ιαπωνική μάρκα μου εξήγησε ότι οι μηχανές diesel είναι σχεδιασμένες να φτάνουν γρήγορα την κατάλληλη θερμοκρασία εν κινήσει, όχι σταματημένες. Το σωστό είναι να ξεκινάς, να περιμένεις 20 με 30 δευτερόλεπτα για να αρχίσει το λάδι να κυκλοφορεί σε όλο το σύστημα και μετά να βάλεις το αμάξι σε κίνηση αργά, χωρίς να του απαιτείς πάρα πολλά. Δεν πρέπει να ξεπερνάς τις 2.000 στροφές μέχρι να δεις ότι η βελόνα της θερμοκρασίας του ψυκτικού αρχίζει να ανεβαίνει. Με αυτόν τον τρόπο, η μηχανή φτάνει το ιδανικό της εύρος λειτουργίας σε λίγα λεπτά και χωρίς ανεπιθύμητες συσσωρεύσεις. Επιπλέον, το να αφήνεις τη μηχανή ανοιχτή χωρίς να κινείται για μεγάλες περιόδους έχει επίσης αρνητικό αντίκτυπο στο τούρμπο. Εφόσον το λάδι χρειάζεται χρόνο να ζεσταθεί, το τούρμπο λειτουργεί με κακή λίπανση, κάτι που επιταχύνει τη φθορά το ρουλεμάν του. Και αν μιλήσουμε για ακριβές επισκευές, δεν υπάρχει τίποτα πιο οδυνηρό για έναν οδηγό από ένα τούρμπο που έχει χαλάσει. Μιλάμε για λογαριασμούς που ξεπερνούν εύκολα τα 1.000 ευρώ, ενώ όλα θα μπορούσαν να είχαν αποφευθεί απλά ξεκινώντας και κινούμενος με ηρεμία. Το χειμώνα, όταν το κρύο είναι έντονο, το λάθος να αφήνεις τη μηχανή ανοιχτή για πολλή ώρα σταματημένη γίνεται ακόμα πιο εμφανές, γιατί εκτός από το ότι χρειάζεται περισσότερο χρόνο να ζεσταθεί, σπαταλάς καύσιμο παράλογα. Και εφόσον οι τιμές του ντίζελ δεν είναι ακριβώς χαμηλές, κάθε λίτρο που καισάσκοπα είναι πεταμένα λεφτά. Αντίθετα, αν βάλεις το αμάξι σε κίνηση σύντομα, η κατανάλωση ρυθμίζεται πιο γρήγορα, το εσωτερικό ζεσταίνεται νωρίτερα και η μηχανή δουλεύει σε βέλτιστες συνθήκες. Γι' αυτό, την επόμενη φορά που θα ακούσεις κάποιον να λέει ότι πρέπει να αφήσεις το αμάξι 10 λεπτά να ζεσταθεί, μπορείς να του απαντήσεις με ένα χαμόγελο: αυτή η συμβουλή έμεινε στο παρελθόν, στην εποχή των παλιών μηχανών. Τα μοντέρνα ντίζελ ευχαριστιούνται την κίνηση, όχι την αιώνια αναμονή στο πάρκινγκ. Νούμερο 8.
Ποτέ μη σβήνεις απότομα τη μηχανή αφού την έχει ζορίσει. Το τελευταίο μυστικό σε αυτό το πρώτο μπλοκ είναι ένα από τα πιο αγνοημένα και, ταυτόχρονα, ένα από αυτά που μπορούν να σου εξοικονομήσουν τα περισσότερα λεφτά. Αν οδηγείς ένα αμάξι δίζελ με τούρμπο και τα περισσότερα έχουν ποτέ, υπό καμία περίπτωση, δεν πρέπει να σβήνεις τη μηχανή αμέσως αφού την έχει ζορίσει. Γιατί? Επειδή το τούρμπο είναι ένα εξάρτημα που μπορεί να περιστραφεί σε πάνω από 150.000 στροφές το λεπτό και να φτάσει θερμοκρασίες κοντά στους 1000 βαθμούς. Όταν σβήνεις τη μηχανή απότομα, η ροή λαδιού που διατηρεί το τούρμπο λιπασμένο και δροσερό σταματάει ακαριέα, αλλά η θερμοκρασία και οι στροφές παραμένουν για μερικά δευτερόλεπτα ακόμα. Το αποτέλεσμα είναι καταστροφικό. Το λάδι μαγειρεύεται μέσα στο τούρμπο, σχηματίζονται εναποθέσεις άνθρακα και τα ρουλεμάν αρχίζουν να φθύρονται πολύ πιο γρήγορα από μικρόν με τόνο, τι θα έπρεπε. Ένας μηχανικός μου έδειξε ένα τούρμπο που είχε καεί από αυτή την πρακτική, και ήταν σαν να βλέπω ένα κομμάτι μεταλλουργίας καμένο. Ο ιδιοκτήτης του αυτοκινήτου συνήθιζε να σβήνει τη μηχανή μόλις σταθμεύει μετά από μεγάλα ταξίδια στην εθνική οδό. Μετά από 2 χρόνια, το τούρμπο ήταν καταστραμμένο και η επισκευή του στοίχησε σχεδόν 2.000 ευρώ. Όλα επειδή δεν περίμενε 1-2 λεπτά. Η λύση είναι απλή. Μετά από μια απαιτητική διαδρομή, ειδικά αν έρχεσαι από αμαξιτό δρόμο, άφησέ το στο ρελαντί για 1 ή 2 λεπτά πριν το σβήσεις. Αυτός ο επιπλέον χρόνος επιτρέπει στο τούρμπο να μειώσει τις στροφές του και στο λάδι να κυκλοφορήσει μέχρι να σταθεροποιηθεί η θερμοκρασία. Είναι μια συνήθεια τόσο απλή όσο το πλύσιμο των δοντιών, αλλά πολλοί την αγνοούν μέχρι να έρθει ο λογαριασμός από το συνεργείο. Για όσους θέλουν να πάνε ένα βήμα παραπέρα, υπάρχουν συσκευές που ονομάζονται Turbo Timers που διατηρούν τη μηχανή ανοιχτή αυτόματα για μερικά λεπτά αφού βγάλεις το κλειδί, διασφαλίζοντας ότι το τούρμπο κρυώνει πάντα σωστά. Δεν είναι ακριβά και μπορούν να παρατείνουν απίστευτα τη διάρκεια ζωής της μηχανής. Σκέψου το έτσι. Ένα αμάξι ντίζελ με τούρμπο που φροντίζεται καλά μπορεί να διαρκέσει πάνω από 500.000 χιλιόμετρα με την ίδια μηχανή, αλλά αν το σβήνεις απότομα κάθε φορά που τελειώνεις ένα ταξίδι, μπορεί να μην φτάσει ούτε τα μισά. Αυτό είναι ένα από εκείνα τα μυστικά που φαίνονται προφανή μόλις τα μάθεις, αλλά που λίγοι οδηγοί εφαρμόζουν στην πράξη. Νούμερο 7. Τα πρόσθετα δεν είναι προαιρετικά στο ντίζελ. Για χρόνια πιστεύαμε ότι το ντίζελ ήταν ένα καύσιμο τόσο ανθεκτικό που δεν χρειαζόταν απολύτως τίποτα επιπλέον. Οι μηχανές μπορούσαν να το καταπίνουν χωρίς προβλήματα και να συνεχίζουν σαν να μην έγινε τίποτα. Ωστόσο, με το πέρασμα του χρόνου και τους περιβαλλοντικούς κανονισμούς, το ντίζελ άλλαξε. Μειώθηκε η περιεκτικότητα σε θείο για να γίνει λιγότερο ρυπογόνο, αλλά αυτή η μείωση έφερε μαζί μια παρενέργεια, το καύσιμο έχασε μεγάλο μέρος της λιπαντικής του ικανότητας. Και αυτή η λιπαντικότητα είναι ακριβώς αυτό που κρατάει ευχαριστημένους τους ψεκαστήρες, την αντλία υψηλής πίεσης και άλλα κρίσιμα μέρη του συστήματος καυσίμου. Ένας βετεράνος μηχανικός φορτηγών μου εξήγησε ότι παλιά, μια μηχανή ντίζελ μπορούσε να λειτουργήσει για χρόνια χωρίς ιδιαίτερη φροντίδα. Σήμερα, τα συστήματα είναι τόσο ακριβή και τόσο ευαίσθητα που ακόμα και μια ελάχιστη απόκλιση στην ποιότητα του καυσίμου μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα. Γι' αυτό, τα πρόσθετα δεν είναι πια μια πολυτέλεια ή ένα έξτρα έξοδο, αλλά ένα σχεδόν υποχρεωτικό εργαλείο για την προστασία της μηχανής. Ένα καλό πρόσθετο μπορεί να βελτιώσει τη χαμένη λιπαντικότητα, να καθαρίσει τους ψεκαστήρες, να μειώσει το σχηματισμό εθάλης και ακόμα και να βελτιστοποιήσει την κατανάλωση. Είναι αλήθεια ότι υπάρχουν πολλά θαυματουργά προϊόντα στην αγορά, αλλά αν επιλέξεις ένα με αποδεδειγμένη φήμη, το όφελος είναι πραγματικό. Υπάρχουν ακόμη και ειδικά πρόσθετα για το χειμώνα που αποτρέπουν την πήξη του ντίζελ όταν οι θερμοκρασίες πέφτουν πολύ χαμηλά, μια λεπτομέρεια που μπορεί να κάνει τη διαφορά μεταξύ του να ξεκινήσεις αμέσως ή του να μείνεις στο κρύο. Το λάθος που κάνουν πολλοί είναι να πιστεύουν ότι βάζοντας πρόσθετο μία μόνο φορά έχει λυθεί το πρόβλημα. Η αλήθεια είναι ότι λειτουργεί καλύτερα ως συνεχής πρόληψη. Το να επενδύεις μερικά ευρώ περιστασιακά σε ένα πρόσθετο είναι απείρως φθηνότερο από το να πρέπει να αντικαταστήσεις ένα σύστημα ψεκασμού που μπορεί να κοστίσει αρκετές χιλιάδες. Και πίστεψέ με, κανένας μηχανικός δεν θα στο πει αυτό εξ αρχής, γιατί πολλά συνεργεία κερδίζουν ακριβώς από τις επισκευές που θα μπορούσες να είχες αποφύγει. Νούμερο 6. Καθαρισμός του Intercooler. Ο μεγάλος ξεχασμένος. Ο Intercooler είναι ένα θεμελιώδες εξάρτημα στις μοντέρνες μηχανές diesel, αλλά ταυτόχρονα είναι ένα από τα πιο αγνοημένα από τους οδηγούς. Η λειτουργία του είναι απλή αλλά ζωτική σημασίας, ψύχει τον αέρα που συμπιέζεται από το τούρμπο πριν μπει στη μηχανή. Όσο πιο κρύος είναι αυτός ο αέρας, τόσο πιο πυκνός είναι, πράγμα που σημαίνει καλύτερη καύση, περισσότερη ισχύ και μικρότερη κατανάλωση. Το πρόβλημα είναι ότι με το χρόνο, ο Intercooler αρχίζει να συσσωρεύει βρωμιά, λάδι και υπολείμματα που έρχονται από το τούρμπο. Αυτή η βρωμιά δημιουργεί ένα είδος μεμβράνης που μειώνει την ικανότητά του να ψύχει. Το αποτέλεσμα, απώλεια ισχύως, υπερβολικός καπνός και, σε πολλές περιπτώσεις, μια επιπλέον πίεση για το ίδιο το τούρμπο που καταλήγει να φθύρεται πρόωρα. Ένας φίλος μηχανικός μου είπε κάποτε ότι το να καθαρίζεις τον Intercooler είναι σαν να δίνεις ένα κρύο ντου σε μια κουρασμένη μηχανή, ξαναρχίζει να αναπνέει καλύτερα. Και δεν υπερέβαλε.
Η διαδικασία μπορεί να ποικίλει, αλλά συνήθως συνίσταται στο να το ξυλώσεις και να το ξεπλύνεις με ειδικά προϊόντα που αφαιρούν τα υπολείμματα χωρίς να βλάπτουν τους εσωτερικούς τοίχους. Είναι μια δουλειά που πολλοί άνθρωποι δεν κάνουν ποτέ σε όλη τη ζωή του αυτοκινήτου, αλλά που μπορεί να κάνει μια τεράστια διαφορά στην απόδοση. Τα συμπτώματα ενός βρώμικου intercooler συνήθως περνούν απαρατήρητα γιατί εμφανίζονται σταδιακά. Το αμάξι χάνει δύναμη σιγά-σιγά, καταναλώνει λίγο περισσότερο και εκτοξεύει πιο σκούρο καπνό. Κανείς δεν το παρατηρεί μέχρι που η κατάσταση είναι ήδη εμφανής. Το χειρότερο είναι ότι, αγνοώντας αυτό το εξάρτημα, δεν επηρεάζεται μόνο η απόδοση, αλλά και η ζωή της μηχανής, γιατί ο ζεστός και βρώμικος αέρας δημιουργεί λιγότερο αποτελεσματικές καύσεις και περισσότερη εθάλη. Το να διατηρείς τον intercooler καθαρό είναι σαν να δίνεις φρέσκο αέρα στο ντίζελ σου. Είναι ένα από εκείνα τα μυστικά που, όταν τα εφαρμόζεις, αναρωτιέσαι πώς γίνεται να μην το αναφέρει κανείς πιο συχνά. Και το καλύτερο είναι ότι το να το κάνεις εγκαίρος μπορεί να αποτρέψει ακριβές επισκευές που προέρχονται από μια απλή έλλειψη συντήρησης. Νούμερο 5. Φίλτρο αέρα, ο αόρατος φύλακας. Μια λεπτομέρεια που πολλοί ξεχνάνε είναι ότι το ντίζελ χρειάζεται πολύ περισσότερο αέρα από μια μηχανή βενζίνης για να λειτουργήσει σωστά. Η αναλογία συμπίεσης και η διαδικασία καύσης κάνουν τον καθαρό αέρα θεμελιώδη για να λειτουργεί όλα όπως πρέπει. Εδώ μπαίνει στο παιχνίδι το φίλτρο αέρα, αυτό το τόσο απλό και φθηνό εξάρτημα που, παραδόξως, μπορεί να είναι υπεύθυνο για πολύ ακριβές βλάβες αν αμεληθεί. Με το χρόνο, το φίλτρο γεμίζει με σκόνη, βρωμιά και σωματίδια που εμποδίζουν τη διέλευση του αέρα. Αυτό κάνει τη μηχανή να πρέπει να προσπαθήσει περισσότερο, το τούρμπο να δουλεύει υπερβολικά και το μείγμα αέρα και καυσίμου να μην είναι το σωστό. Οι συνέπειες γίνονται γρήγορα αισθητές, απώλεια ισχύως, αυξημένη κατανάλωση και πιο πυκνός καπνός που μαυρίζει την εξάτμιση. Ένα παλιό ρητό μεταξύ μηχανικών λέει ότι μια μηχανή ντίζελ αναπνέει από το φίλτρο αέρα της. Και είναι απόλυτα αληθινό. Αν το διατηρείς καθαρό και το αλλάζεις στα προτινόμενα διαστήματα, η μηχανή δουλεύει πιο χαλαρή, ανταποκρίνεται καλύτερα και ακούγεται ακόμα και διαφορετικά. Το λάθος πολλών οδηγών είναι να τραβούν πολύ τη διάρκεια ζωής του, πιστεύοντας ότι μπορεί ακόμα να αντέξει μερικά χιλιάδες χιλιόμετρα ακόμα. Αλλά αυτή η εξοικονόμηση καταλήγει να στοιχίζει ακριβά όταν το τούρμπο αρχίζει να χαλάει ή όταν η μηχανή συσσωρεύει πάρα πολύ εθάλη από ελλειπείς καύσεις. Επιπλέον, η τιμή ενός φίλτρου αέρα είναι γελία χαμηλή σε σύγκριση με τις επισκευές που αποτρέπει. Να το αλλάξεις μπορεί να κοστίσει μόνο μερικά ευρώ, ενώ ένα χαλασμένο τούρμπο μπορεί να σε αφήσει με έναν λογαριασμό που ξεπερνά εύκολα τα 1.000. Είναι ένα από αυτά τα ταπεινά εξαρτήματα που δεν λαμβάνουν ποτέ την αναγνώριση που τις αξίζει, αλλά που σιωπηλά κρατάει ζωντανή τη μηχανή ντίζελ σου. Νούμερο 4. Επαγγελματικός καθαρισμός του συστήματος καυσίμου. Αυτό το μυστικό μπορεί να ακούγεται ακριβό, και κατά κάποιο τρόπο είναι, αλλά τα ωφέλη του είναι αδιαμφισβήτητα. Με το πέρασμα των χρόνων, οι ψεκαστήρες μιας μηχανής ντίζελ βρωμίζουν λόγω των υπολειμμάτων του ίδιου του καυσίμου και της εθάλης που σχηματίζεται στη διαδικασία καύσης. Αυτή η βρωμιά επηρεάζει το μοτίβο ψεκασμού του ντίζελ και, κατά συνέπεια, την απόδοση της μηχανής. Το αποτέλεσμα είναι συνήθως μια προοδευτική απώλεια ισχύως, μια αύξηση στην κατανάλωση και, στη χειρότερη περίπτωση, δονήσεις και προβλήματα ανάφλεξης. Η λύση είναι ένας επαγγελματικός καθαρισμός του συστήματος καυσίμου, μια διαδικασία που χρησιμοποιεί ειδικά προϊόντα και εξοπλισμό για να διαλύσει τις εναποθέσεις και να επαναφέρει τους ψεκαστήρες στην αρχική τους απόδοση. Ένας έμπιστος μηχανικός μου έδειξε κάποτε τη διαφορά μεταξύ ενός βρώμικου και ενός καθαρού ψεκαστήρα κάτω από μικροσκόπιο, και ήταν εντυπωσιακή. Ο βρώμικος μετά βίας άφηνε να περάσει μια ακανόνιστη ροή καυσίμου, ενώ ο καθαρός τον ψεκάζει με τέλειο τρόπο. Αυτή η διαφορά, πολλαπλασιασμένη επί 4 ή 6 κυλίνδρους, μπορεί να μεταμορφώσει εντελώς την απόκριση του αυτοκινήτου. Ναι, είναι μια υπηρεσία που δεν είναι φθηνή, αλλά το να τη βλέπεις ως έξοδο είναι λάθος. Στην πραγματικότητα, είναι μια επένδυση που παρατείνει τη ζωή της μηχανής και αποτρέπει πολύ πιο ακριβές βλάβες στο μέλλον. Ένας καινούριος ψεκαστήρας μπορεί να κοστίσει εκατοντάδες ευρώ, και αν μιλήσουμε για αλλαγή ολόκληρου του συστήματος, η τιμή εκτοξεύεται. Αντίθετα, ένας εγκαίρος καθαρισμός μπορεί να σου επιστρέψει τη χαμένη ισχύ και να σου εξοικονομήσει χιλιάδες μακροπρόθεσμα. Και ειδού μια επιπλέον συμβουλή. Μην περιμένεις να δείξει το αμάξι σοβαρά συμπτώματα για να το κάνεις. Οι επαγγελματίες προτείνουν έναν προληπτικό καθαρισμό κάθε συγκεκριμένο αριθμό χιλιομέτρων, ανάλογα με τη χρήση και την ποιότητα του καυσίμου στη χώρα σου. Είναι ένα από εκείνα τα μυστικά που δεν εφαρμόζουν πολλοί, αλλά αυτοί που το κάνουν απολαμβάνουν ένα πιο ομαλό, οικονομικό και πολύ πιο ανθεκτικό αμάξι. Πριν συνεχίσουμε με τα πιο συγκλονιστικά μυστικά, μια μικρή παύση. Αν μέχρι εδώ μάθατε κάτι καινούριο, φανταστείτε τι έρχεται στις επόμενες συμβουλές. Εγγραφείτε αμέσως και κάντε like, γιατί αυτές οι συμβουλές δεν μπορούν απλά να σας εξοικονομήσουν χρήματα, μπορούν επίσης να σώσουν τη ζωή της μηχανής ντίζελ σας. Νούμερο 3. Σεύσου τον κύκλο αναγέννησης του DPF. Το φίλτρο σωματιδίων ντίζελ, πιο γνωστό ως DPF,
είναι μια από αυτές τις μοντέρνες εφευρέσεις που γεννούν τόσο αγάπη όσο και μίσος μεταξύ των οδηγών. Από τη μια πλευρά, είναι απαραίτητο για τη μείωση των ρυπογόνων εκπομπών, παγιδεύοντας τα σωματίδια εθάλης πριν βγουν από την εξάτμιση. Από την άλλη, αν δεν φροντίζεται όπως πρέπει, μπορεί να γίνει ένας εφιάλτης με συνεργεία, λογαριασμούς χιλιάδων ευρώ και αμάξια που περνούν περισσότερο χρόνο σταματημένα παρά στο δρόμο. Το μυστικό εδώ είναι να κατανοήσεις πώς λειτουργεί η αναγέννηση του DPF. Κάθε συγκεκριμένο αριθμό χιλιομέτρων, το σύστημα χρειάζεται να κάψει τα συσσωρευμένα σωματίδια για να καθαριστεί. Αυτή η διαδικασία, που ονομάζεται αναγέννηση, ενεργοποιείται όταν το αμάξι είναι σε κίνηση και φτάνει μια συγκεκριμένη θερμοκρασία. Το πρόβλημα είναι ότι πολλοί οδηγοί, χωρίς να το ξέρουν, διακόπτουν συνεχώς την αναγέννηση. Σταματούν το αμάξι, σβήνουν τη μηχανή ή κάνουν πολύ μικρές διαδρομές που ποτέ δεν επιτρέπουν στο φίλτρο να ολοκληρώσει τον κύκλο του. Τι συμβαίνει τότε? Το DPF κορεστεί, το αμάξι χάνει ισχύ και ανάβουν λαμπάκια προειδοποίησης που πολλοί αγνοούν μέχρι να είναι πολύ αργά. Και όταν το DPF είναι πολύ γεμάτο, δεν υπάρχει άλλη επιλογή από έναν βαθύ καθαρισμό στο συνεργείο ή απευθείας αντικατάσταση που μπορεί να κοστίσει περισσότερο από την αξία του ίδιου του αυτοκινήτου στην αγορά. Ένας φίλος που δουλεύει σε αντιπροσωπείες μου ομολόγησε ότι ένα μεγάλο μέρος των πιο ακριβών επισκευών που κάνουν σε ντίζελ σχετίζονται με την κακή χρήση του DPF. Και το ηρωνικό είναι ότι όλα μπορούν να αποφευθούν με κάτι τόσο απλό όσο το να σέβεσαι τους κύκλους αναγέννησής του. Πώς να το κάνεις? Οδήγησε από καιρό σε καιρό σε αμαξιτό δρόμο με σταθερές στροφές, μεταξύ 2.000 και 3.000 στροφών, για τουλάχιστον 15 ή 20 λεπτά. Αυτός ο χρόνος είναι αρκετός για να φτάσει η μηχανή στη σωστή θερμοκρασία και το φίλτρο να μπορέσει να καθαρίσει όλη τη συσσωρευμένη εθάλη. Το να αγνοήσεις αυτό το μυστικό είναι σαν να βουλώνεις τη μύτη της μηχανής σου και να περιμένεις να αναπνεύσει. Αργά ή γρήγορα, θα πνιγεί. Αντίθετα, αν το εφαρμόσεις, μπορείς να παρατείνεις τη ζωή του DPF σου για εκατοντάδες χιλιάδες χιλιόμετρα και να αποφύγεις να υποφέρει το πορτοφόλι σου. Νούμερο 2. Άλλαζε το λάδι βάση φόρτωσης εθάλης, όχι βάση χιλιομέτρων. Για χρόνια μας έμαθαν ότι το λάδι έπρεπε να αλλάζεται κάθε συγκεκριμένο αριθμό χιλιομέτρων, σαν έναν κανόνα χαραγμένο στην πέτρα. 15.000, 10.000 ή ακόμα και 5.000, ανάλογα με τη μάρκα και το εγχειρίδιο του αυτοκινήτου. Αλλά η πραγματικότητα σε μια μηχανή ντίζελ είναι πολύ πιο πολύπλοκη. Αυτές οι μηχανές παράγουν περισσότερη εθάλη και ρήπους από τις βενζινοκίνητες, και αυτή η βρωμιά καταλήγει αναπόφευκτα αναμειγμένη με το λάδι. Όταν το λάδι μολύνεται με εθάλη, χάνει τις λιπαντικές του ιδιότητες. Μπορεί να φαίνεται καλό εξωτερικά, αλλά στο εσωτερικό του δεν προστατεύει πια τη μηχανή όπως θα έπρεπε. Εδώ μπαίνει στο παιχνίδι μια έννοια που σχεδόν κανείς δεν γνωρίζει: το να αλλάζεις το λάδι βάση φόρτωσης εθάλης και όχι βάση χιλιομέτρων. Με άλλα λόγια, να μην περιμένεις να φτάσεις στο μαγικό αριθμό του εγχειριδίου, αλλά να το κάνεις νωρίτερα αν το στυλ οδήγησή σου το απαιτεί. Είσαι από αυτούς που οδηγούν κυρίως στην πόλη, με μικρές διαδρομές και πολλή κίνηση, τότε η μηχανή σου δουλεύει σε σκληρές συνθήκες και το λάδι σου χάνει τις ιδιότητές του πολύ πιο γρήγορα. Σε αυτές τις περιπτώσεις, να το αλλάζεις κάθε 3 ή 5.000 χιλιόμετρα είναι μια επένδυση, όχι ένα έξοδο. Αντίθετα, αν κάνεις κυρίως αμαξιτό δρόμο, με μεγάλες και σταθερές διαδρομές, μπορείς να τραβήξεις λίγο περισσότερο τα διαστήματα. Ένας μηχανικός με πάνω από 20 χρόνια εμπειρίας μου είπε ότι οι μηχανές ντίζελ που έφταναν στο συνεργείο του με σοβαρά προβλήματα φθοράς σχεδόν πάντα είχαν ένα πράγμα κοινό: το λάδι ήταν πολύ μολυσμένο. Δεν είχε σημασία ότι ο ιδιοκτήτης είχε ακολουθήσει τις συστάσεις του εγχειριδίου, η πραγματική χρήση του αυτοκινήτου απαιτούσε περισσότερες αλλαγές από όμικρον με τόνο, τι προβλεπόταν. Το να αγνοήσεις αυτό το μυστικό είναι σαν να πιστεύεις ότι ένα ζευγάρι παπούτσια διαρκούν το ίδιο ανεξάρτητα από το αν τα φοράς σε ένα γραφείο ή σε ένα εργοτάξιο. Η φθορά δεν είναι η ίδια, και το λάδι δεν πρέπει να αντιμετωπίζεται το ίδιο. Το να το αλλάζεις νωρίτερα μπορεί να ακούγεται υπερβολικό, αλλά μακροπρόθεσμα είναι αυτό που κρατάει τη μηχανή ζωντανή και αποφεύγει βλάβες που ξεπερνούν κατά πολύ το κόστος μιας προληπτικής αλλαγής. Νούμερο 1. Οδήγα το ντίζελ όπως πρέπει, όχι σαν παππούς. Το τελικό μυστικό είναι ένα από τα πιο εκπληκτικά γιατί πάει αντίθετα με όμικρον με τόνο, τι πιστεύουν πολλοί. Οι περισσότεροι πιστεύουν ότι το να οδηγούν πάντα ήρεμα, χωρίς να ξεπερνούν τις 2.000 στροφές, είναι το καλύτερο για τη μηχανή. Και αν και το να το κάνεις αυτό συνεχώς μπορεί να φαίνεται ότι φροντίζει το αμάξι, στην πραγματικότητα το σκοτώνει αργά-αργά. Οι μηχανές ντίζελ, από το σχεδιασμό τους, παράγουν περισσότερα απόβλητα και εθάλη από τις βενζινοκίνητες. Αν τις κρατάς πάντα σε χαμηλές στροφές, ποτέ δεν φτάνουν τη θερμοκρασία και την πίεση που χρειάζονται για να κάψουν αυτές τις ακαθαρσίες. Το αποτέλεσμα είναι μια μηχανή γεμάτη εθάλη, βρώμικους ψεκαστήρες, εμπλεγμένες βαλβίδες και ένα DPF που φράσει ξανά και ξανά. Εδώ μπαίνει στο παιχνίδι αυτό που πολλοί ονομάζουν το Italian Tune-Up. Βασικά, συνίσταται στο να ζορίζεις τη μηχανή από καιρό σε καιρό, να την ανεβάζεις σε υψηλές στροφές,
να την κρατάς στην εθνική οδό σε ένα υψηλότερο καθεστώς και να της επιτρέπεις να φτάσει τη μέγιστη θερμοκρασία λειτουργίας. Αυτή η επιπλέον προσπάθεια καίει τη συσσωρευμένη εθάλη και καθαρίζει εξαρτήματα που, διαφορετικά, θα υποβαθμίζονταν πρόωρα. Ένας βετεράνος ταξιτζής μου είπε ότι περιστασιακά πήγαινε το αμάξι ντίζελ του για αυτό που αποκαλούσε ένα γύρο καθαρισμού. 20 λεπτά στην εθνική οδό, κρατώντας τη μηχανή σε ζωηρές τροφές, και διασφάλιζε ότι μετά το αμάξι ανταποκρινόταν σαν καινούριο. Μπορεί να ακούγεται ρυψοκίνδυνο για όσους πιστεύουν ότι το ζόρισμα της μηχανής τη βλάπτει, αλλά η πραγματικότητα είναι ότι το να το κάνεις με κριτήριο είναι ακριβώς αυτό που την κρατάει σε φόρμα. Το μυστικό είναι στην ισορροπία. Δεν πρόκειται για το να κακομεταχειρίζεσαι το αμάξι, αλλά για το να μην το αφήνεις πάντα να κοιμάται σε χαμηλές τροφές. Οι μηχανές ντίζελ είναι σχεδιασμένες να δουλεύουν σκληρά, και αν ποτέ δεν τους δίνεις αυτή την ευκαιρία, καταλήγουν να πεθαίνουν πρόωρα. Αν εφαρμόσεις αυτές τις συνήθειες, το ντίζελ σου όχι μόνο θα διαρκέσει περισσότερο, αλλά επίσης θα σου δώσει λιγότερα προβλήματα και θα σου εξοικονομήσει χιλιάδες ευρώ σε επισκευές. Τώρα πες μου, ποιο από αυτά τα μυστικά ήξερες ήδη και ποιος εξάφνιασε περισσότερο? Γράψ' το στα σχόλια, κάνε like αν έμαθες κάτι καινούριο και κάνε εγγραφή για να μην χάσεις τα επόμενα κόλπα που οι μηχανικοί ποτέ δεν θέλουν να σου πούν.